Κασιμάτης είναι εκ των κορυφαίων καθηγητών συνταγματικού δικαίου της χώρας. Διετέλεσε πρόεδρος της Ένωσης Ελλήνων Συνταγματολόγων, επίτιμος πρόεδρος της Διεθνούς Ένωσης Συνταγματικού Δικαίου, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Ευρωπαϊκού Κέντρου Δημοσίου Δικαίου και βέβαια υπήρξε διευθυντής του νομικού γραφείου του Πρωθυπουργού και νομικός σύμβουλος του Πρωθυπουργού από το 1981 ως το 1988. Ο άνθρωπος έχει διαβάσει και έχει διαβάσει δανειακές συμβάσεις. Σαν και τη δική μας όμως, καμία. Εσείς, αφού την έχετε διαβάσει και την έχετε αναλύσει, θα την υπογράφατε αυτή τη δανειακή σύμβαση? Εγώ έχω πει ότι όταν είδα τον όρο της παραίτησης από την εθνική κυριαρχία, τον πρώτον όρο που είδα, δεν πίστευα στα μάτια μου, διότι δεν έχει ξαναγίνει ποτέ τέτοιος όρος, δεν έχει μπει ποτέ σε διεθνή σύμβαση. Έχω πει επανειλημμένως ότι ένας τέτοιος όρος δεν υπογράφεται ούτε με το πιστόλι στον κρόταφο. Καταρχάς να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Εδώ και ένα χρόνο στην Ελλάδα ζούμε μια εικονική πραγματικότητα. Όλοι μιλάμε για το μνημόνιο. Πολιτικοί και δημοσιογράφοι και κατ' επέκταση όλοι μιλάμε για το μνημόνιο. Το μνημόνιο είναι καλό, το μνημόνιο είναι κακό, το μνημόνιο είναι αναγκαίο. Μα το μνημόνιο είναι ένα δευτερεύουσα σημασίας κείμενο που απλά περιέχει τους όρους εφαρμογής της Δανειακής Σύμβασης. Προσέξτε το. Η Δανειακή Σύμβαση δένει την Ελλάδα χειροπόδαρα. Η Δανειακή Σύμβαση περιλαμβάνει όλες τις υποχωρήσεις και τις δεσμεύσεις της χώρας. Η Δανειακή Σύμβαση είναι διαφορετικό κείμενο από αυτό του μνημονίου. Και ενώ το μνημόνιο, μέρος του μνημονίου συγκεκριμένα, πήγε στη Βουλή και ψηφίστηκε και έγινε νόμος του κράτους, το κείμενο της Δανειακής Σύμβασης, το μείζον, έχει μείνει στο σκοτάδι. Μα θα ρωτήσει κάποιος πώς τέθηκε σε ισχύ αν δεν ψηφίστηκε από τη Βουλή? Γιατί λίγες μέρες μετά την υπογραφή αυτών των συμβάσεων δημοσιεύθηκε ένας νέος νόμος, ο 3847, τον οποίο κανείς δεν τον αναφέρει και ο οποίος έδωσε την εξουσιοδότηση στον Υπουργό να υπογράφει για την Ελλάδα, στον Υπουργό Οικονομικών για να υπογράφει στην Ελλάδα. Αυτό επικρίθηκε σε μεγάλη έκταση. Δεν αναφέρει όμως κανείς ότι είχε και μια άλλη διάταξη η οποία παραβίαζε το πολίτευμα της Ελλάδος. Παραβίαζε δηλαδή το εξής, έγραφε το ορίζει ο 3847, ο 3547 συγγνώμη, 3547, ότι δεν απαιτείται κύρωση των συμβάσεων από τη Βουλή. Ήρθε δηλαδή ένας απλός νόμος να καταργήσει το Σύνταγμα. Γίνεται αυτό από την... Όχι, είναι αντισυνταγματικό βέβαια. Ο νόμος να καταργήσει το Σύνταγμα. Να έρθει νόμος και ρητές διατάξεις του Συντάγματος και του διεθνούς δικαίου, γιατί πρέπει να σας πω ότι το διεθνές δίκαιο επιβάλλει και αυτό να επικυρωθούν οι συμβάσεις από το αρμόδιο όργανο του κράτους που σε εμάς είναι η Βουλή. Μάλιστα. Άρα εγώ κακοπροαίρετος θα συμπεράνω από αυτά που μας λέτε ότι για κάποιο λόγο ήθελαν να μην διαβάσει ο πολλής κόσμος, μάλλον η Ολομέλεια της Βουλής, να μην ενημερωθεί για το κείμενο της Σύμβασης της Δανειακής Διευκόλυνσης. Αυτό είναι μια μεθόδευση σε συνεννόηση προφανώς, όπως βγαίνουν από τα στοιχεία της όλης ιστορίας αυτού του πράγματος, σε συνεννόηση με τους 16 δανειστές μας και με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο της κυβέρνησης, ότι να το κάνουμε έτσι που να νομίζει μεν κανείς ότι πέρασε από τη Βουλή, αλλά δεν θα περάσει και δεν θα το ξέρει κανείς το τι γίνεται. Μάλιστα. Και αυτή τη γραμμή δυστυχώς την έχουν δώσει προφανώς και στα μεγάλα μέσα μαζικής ενημέρωσης, διότι μέχρι σήμερα κανένα μέσο δεν θέλησε να πει ούτε καν το όνομα της σύμβασης δανειοδότησης, της δανειακής διευκόλυνσης που δένει την Ελλάδα χειροπόδαρα. Αναφέρουν όλοι μνημόνιο. Ότι υπάρχει αυτή η σύμβαση δεν το ξέρει ο ελληνικός λαός. Οι βουλευτές μας, θεωρείτε δηλαδή ότι το μεγάλο μέρος των Ελλήνων βουλευτών μας δεν την έχουν διαβάσει? Εγώ πιστεύω ότι ενώ είχε κατατεθεί στην αρμόδια επιτροπή, εκεί την βρήκα κι εγώ, το μεγαλύτερο μέρος από ό,τι έχω διαπιστώσει με προσωπικές συζητήσεις δεν την έχει διαβάσει. Και όχι μόνο αυτό, και οι υπουργοί πιστεύω ότι δεν την έχουν διαβάσει. Και οι υπουργοί δεν την έχουν διαβάσει. Να τη δούμε αναλυτικά, αλλά πριν τη δούμε θα ήθελα... Εάν την έχουν διαβάσει και δεν μιλάνε, είναι βέβαια, ξέρω εγώ, συνένοχοι 100%. Τώρα, εάν δεν την έχουν διαβάσει, είναι μια αμέλεια πάλι απαράδεκτη. Άρα τα θέματά μας είναι δύο. Καταρχάς, τι λέει η Δανειακή Σύμβαση, και κατά δεύτερον,
γιατί δεν την έχουμε μάθει. Ο Γιώργος Κασιμάτης είναι ίσως ο πρώτος Έλληνας πολίτης που αναζήτησε αυτή τη σύμβαση δανειακής διευκόλυνσης, όπως λέγεται. Όταν είδα στην εφημερίδα, ήμουν σε διακοπές στα Κύθυρα στο νησί μου, είδα για την στήριξη αυτήν της Ευρώπης, λέω κάποια σύμβαση διεθνής θα πρέπει να έχει υπογραφεί. Ήρθα στην Αθήνα λοιπόν και απευθύνθηκα στο φυσικό φορέα αυτών των συμβάσεων των διεθνών, στο Υπουργείο Εξωτερικών. Δεν ξέρετε εγώ να ψάξετε. Και εσείς είστε ο πρώτος Έλληνας που λέει κάτσε να δω τι λέει αυτή η σύμβαση. Ναι. Λοιπόν, πήγα, τηλεφώνησα στην αρμόδια διεύθυνση που έχει τις διεθνείς συμβάσεις της χώρας με ξένα κράτη και της λέω, κύριε Διευθυντά, θα ήθελα να έχω ένα αντίγραφο των συμβάσεων δανείου που υπογράψει η Ελλάδα κτλ. Μου λέει, κύριε Κασιμάτη, δυστυχώς δεν έχουμε εμείς τίποτα, διότι εμείς έχουμε παρακαμφθεί. Δεν υπάρχει το στο Υπουργείο Εξωτερικών κανένα κείμενο, ούτε έχω δει κανένα κείμενο. Έκλεισα το τηλέφωνο, λέω πού άλλο να ψάξω, σκέφτηκα λογικός θα πρέπει να έχει κατατεθεί στη Βουλή. Και πήγα στο τμήμα εντύπων της Βουλής και ρώτησα, λέω θέλω το έντυπο του μνημονίου, έτσι το είπα. Λέει ευχαρίστως και μου δίνει το νόμο 3845 που είναι αυτό το άνευ νομικής δεσμεύσεως επισυνημένο κομμάτι του μνημονίου. Εκεί τους είπα λοιπόν ότι εγώ δεν θέλω αυτό το έχω, το είδα στις εφημερίδες και το ξέρω. Θέλω αυτά που υπέγραψε η κυβέρνηση. Κάπου πρέπει να υπάρχουν τα κείμενα υπογραφών, κάπου πρέπει να έπεσαν υπογραφές και από τις 16 χώρες. Με χαμόγελο μου λέει καταλαβαίνω τι θέλετε και πήγε, θα περιμένετε, πήγε στο αρχείο της αρμόδιας επιτροπής και μου έφερε το πακέτο του κυρωτικού νόμου με όλη τη σύμβαση στα αγγλικά και στα ελληνικά και έτσι πληροφορήθηκα αυτό το πράγμα. Ερώτηση. Δεν θα έπρεπε να έχει τυπωμένο, δηλαδή εγώ θέλω από τους Έλληνες βουλευτές να είχαν την ίδια αγωνία με τον Κασιμάτη και να είχαν πάει στον ίδιο Κισέ να πούνε στην Υπάλληλο φέρε μου ένα εκτυπωμένο το κείμενο της Δανειακής Σύμβασης. Δεν είχε ζητήσει κανένας πριν από εσάς αυτό το κείμενο. Εγώ θα έλεγα ακόμη περισσότερο, πιστεύω όχι. Αλλά εγώ θα έλεγα ακόμη περισσότερο ότι θα έπρεπε αμέσως από την επομένη των συμβάσεων θα έπρεπε να υπάρχει ερώτηση στη Βουλή από τα κόμματα ή αξίωση από τα κόμματα επίσημη. Κύριε, να μοιραστεί η σύμβαση. Να έρθει στην Ολομέλεια. Να έρθει στην Ολομέλεια. Ή έστω να μην το λέγανε έτσι αν δεν θέλανε να γίνει. Αλλά να μας μοιράσετε να δούμε τι υπογράψετε. Και για να έχουμε ολοκληρωμένη εικόνα, η Ελλάδα συνολικά υπέγραψε 3 συμβάσεις πέρυσι το Μάιο. Τη Σύμβαση Δανειακής Διευκόλυνσης που δένει την Ελλάδα χειροπόδαρα, το Μνημόνιο Συνεννόησης, μέρος του οποίου πήγε στη Βουλή και έγινε νόμος, και μια τρίτη συμφωνία της Ελλάδας με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο που δίνει την έγκρισή του στα όσα συμφωνήθηκαν. Είναι το μάτι του μεγάλου αδελφού, ας πούμε, από εκεί. Όμως εμείς ακούμε και μιλάμε μόνο για το μνημόνιο. Καυκικό το σενάριο. Κάτι μας εξουσιάζει, αλλά δεν ξέρουμε τι ακριβώς. Όμως δεν θα έπρεπε να ξέρουμε ακριβώς τι υπέγραψαν για εμάς. Η Νέα Δημοκρατία εξέθεσε την Ελλάδα στις πιέσεις των διεθνών πιστωτών της και παρέδωσε την Ελλάδα με μειωμένη εθνική κυριαρχία. Το έχω πει με τον πιο καθαρό και απόλυτο τρόπο, ότι έτσι όπως χειριστήκαμε τα οικονομικά μας, αφαιρείται και ένα κομμάτι της κυριαρχίας μας. Μα εμείς, όταν ακούγαμε για μειωμένη εθνική κυριαρχία, καταλαβαίναμε άλλα πράγματα. Το περασμένο το Φεβρουάριο που είχε πει ο Πρωθυπουργός ότι αν πάμε σε δανειοδότηση, ξέρω εγώ, θα χάσουμε μέρος της εθνικής. Ακριβώς, σε αυτή τη δήλωση αναφέρομαι. Εγώ πίστεψα ότι εννοεί, όπως έχουμε δώσει και στην Ευρωπαϊκή Ένωση ένα μέρος. Με τη συνθήκη του Μάστριχτ. Με την συνθήκη του Μάστριχτ, ένα μέρος αρμοδιοτήτων που περιορίζουν κατά κάποιον τρόπο την εθνική κυριαρχία. Κάτι ανάλογο θα δοθεί και εδώ ως έλεγχος, παραδείγματος χάρη. Των προϊκανών. Ναι. Και ότι θα έρχονται να μας ελέγχουν. Ότι κάπως θα έρχονται να μας ελέγχουν. Αυτό καταλάβαμε όλοι οι Έλληνες, κύριε Κασιμάτη. Ναι, αυτό ήταν το φυσιολογικό. Αλλά ότι θα δοθεί δικαίωμα στους δανειστές αμετακλήτως και ανεφόρων να επεμβαίνουν σε οποιοδήποτε σημείο και σε οποιοδήποτε δικαίωμα εθνικής κυριαρχίας της χώρας,
Άρθρο 14 παράγραφος 5. Με την παρούσα ο δανειολήπτης αμετάκλητα και άνεφόρον παραιτείται από κάθε ασυλία που έχει ή πρόκειται να αποκτήσει όσον αφορά τον ίδιο ή τα περιουσιακά του στοιχεία. Αμετάκλητα και άνεφόρον, κύριε Κασιμάτη. Αυτό είναι... Αυτό το έχετε ξανασυναντήσει ποτέ? Ούτε ο όρος ολόκληρο δεν υπάρχει, δεν έχει πουθενά. Τι σημαίνει αμετάκλητα και ανεφόρον? Δεν σημαίνει εχμάλωτος? Εχμάλωτος, μπορεί να, ξέρω εγώ, να δημιουργήσουν προβλήματα και σε ένα πρέσβη ακόμη που εκπροσωπεί το κράτος διεθνώς. Ναι, αλλά σας λέω εγώ, είσαι μια πρεσβεία. Ναι, που θεωρείται ελληνικό έδαφος. Ναι, αλλά μπορούν, παραδείγματος χάρη, θεωρητικά δηλαδή καλύπτει και μια επέμβαση κατάσχεσης ή οτιδήποτε άλλης επέμβασης, οποιοδήποτε άλλης σε μια παραμεθόρια περιοχή. Στον Εύρο, παραδείγματος χάρη. Να το δώσουν σε μια εταιρεία αξιοποίηση του Εύρου με δικαιώματα τα οποία να μην μπορούμε εμείς να παρέμβουμε εάν παραβιάζεται η άμυνά μας. Δεν μπορεί, θα υπάρχει μια εξαίρεση για τις ακριτικές περιοχές? Όχι, τίποτα, δεν υπάρχει καμία. Βέβαια, στο τέλος της συγκεκριμένης παραγράφου διαβάζουμε «στο βαθμό που δεν το απαγορεύει αναγκαστικός νόμος». Ρωτήσαμε γι' αυτό τον κύριο Κασιμάτη. Λέει στο βαθμό που δεν το απαγορεύει αναγκαστικός νόμος. Όταν το είδα και εγώ, λέω εδώ κάτι μπορεί να γλιτώσουμε. Και το έψαξα το θέμα και βιβλιογραφικά και με διεθνολόγους διακεκριμένους της Ελλάδος, δεν θέλω να πω το όνομά τους, και τους λέω τι σημαίνει αυτός ο όρος, όπως λέγεται και στα αγγλικά και στα ελληνικά. Λέει αυτός ο όρος στο διεθνές δίκαιο, στο δημόσιο διεθνές δίκαιο δεν υπάρχει. Υπάρχει στο ιδιωτικό διεθνές δίκαιο που εννοεί το αναγκαστικό δίκαιο. Δηλαδή αυτό ισχύει γενικώς στις συμβάσεις, ότι εάν ένας όρος απαγορεύεται από το λεγόμενο αναγκαστικό δίκαιο του διεθνούς δικαίου, jus cogens, ναι, αυτός ο όρος είναι ολόκληρος ανύπαρκτος, ανυπόστατος. Ναι. Παραδείγματος χάρη, αυτοί οι όροι είναι όταν παραβιάζουν την εθνική κυριαρχία, όταν παραβιάζουν τα ανθρώπινα δικαιώματα κτλ. Οπότε έθεσα εγώ το ερώτημα, εάν πράγματι αυτός ο όρος έχει την έννοια του jus cogens, να το πει η κυβέρνηση, να ησυχάσει ο λαός ότι ο όρος αυτός είναι εντελώς ανυπόστατος και ότι ας πούμε τους γέλασε τους Ευρωπαίους και μπήκε έτσι το πράγμα που να μην ισχύει. Δεν έδωσε κανείς μέχρι σήμερα την απάντηση αυτή, αλλά το ότι είναι άνευ σημασίας αυτός ο όρος προκύπτει και από έναν άλλον όρο του συντάγματος, της συμβάσεως, από το παράρτημα της γνωμοδότησης των δύο νομικών συμβούλων. Είναι το παράρτημα 4, σημείο 11. Ούτε ο δανειολήπτης ούτε τα περιουσιακά του στοιχεία έχουν ασυλία λόγω εθνικής κυριαρχίας ή διαφορετικά λόγω της δικαιοδοσίας κατάσχεσης ή αναγκαστικής εκτέλεσης. Εδώ δεν βάζει αυτή την ρήτρα, παραδείγματος χάρη. Εκτός εάν δεν την βάζει αυτή τη ρήτρα, δεν υπέγραψαν τέτοια ρήτρα οι γνωμοδοτούντες νομικοί σύμβουλοι ότι είναι όλα εντάξει. Και πρέπει να πω εδώ ότι δυστυχώς βρέθηκαν Έλληνες γνωμοδοτούντες και υπέγραψαν αυτό το πράγμα. Αλλά εν πάση περιπτώσει θέλω να πω για τους νομικούς σύμβουλους του κράτους. Ναι. Είναι συνάδελφοί σας αυτοί που είπαν ότι είναι νόμιμο. Είναι νόμιμο. Ναι. Λοιπόν, αυτό ήθελα να πω ακριβώς, ότι και αυτό αποδεικνύει ότι η βούληση των δύο συμβαλωμένων της Ελλάδας και των 16 χωρών είναι ότι είναι δεσμευμένη η εθνική μας κυριαρχία χωρίς αυτή τη ρήτρα. Και πριν ένας δανειστής μας δεν μπορούσε να έρθει εδώ να κάνει κατάσχεση στην εθνική μας περιουσία, δηλαδή τι και αν το δηλώσουμε, τι και αν δεν το δηλώσουμε στη σύμβαση. Ναι, αλλά όχι ολοκληρωτικά σε όλη την περιουσία. Ας πούμε. Δηλαδή συνήθως οι συμβάσεις ορίζουν ορισμένα αγαθά, ή και αν δεν ορίζουν, σύμφωνα με τον νόμο ισχύουν τα αγαθά για τα οποία δεν υπάρχουν ασυλίες. Παραδείγματος χάρη, και ένας ιδιώτης, αν σας χρωστάει, είστε δημόσιος υπάλληλος, παραδείγματος χάρη, και δεν σας πληρώνει, μπορείτε να πάτε στο δικαστήριο να βγάλετε μια απόφαση εναντίον του κράτους. Με αυτό μπορείτε να κατάσχετε δημόσια περιουσία. Και μπορείτε να πάτε να κατάσχετε ή τα χρήματα στην Τράπεζα της Ελλάδος που έχει το δημόσιο, ή ένα ακίνητο του δημοσίου. Δεν μπορείτε όμως να πάτε να κατάσχετε ένα πολεμικό αεροπλάνο. Δεν μπορούσε. Όχι. Γιατί ούτε το προεδρικό μέγαρο.
ούτε το κτίριο της Βουλής. Γιατί υπήρχε ασυλία λόγω εθνικής κυριαρχίας. Λόγω εθνικής κυριαρχίας και λόγω προστασίας του κράτους. Άρα από αυτό παραιτηθήκαμε. Από αυτό παραιτηθήκαμε. Άρα μπορούν τώρα να μας κάνουν κατάσχεση, ας πούμε, στο στρατό. Μπορούν να κάνουν παντού. Ούτε μπορούσατε να πάτε στην παραμεθόριο περιοχή, ενώ τώρα μπορούν να πάνε. Ούτε μπορούσατε, ας πούμε, εσείς δεν μπορούσατε να πάτε, αν σας χρωστούσε το δημόσιο, να πάτε να κατάσχετε ένα κομμάτι στον Εύρο, παραδείγματος χάρη. Ναι. Ή ένα κομμάτι στα σύνορα από τα Σκόπια από εδώ μπροστά. Ενώ τώρα υπογράψαμε ότι μπορούν. Τώρα ότι μπορούν. Ναι. Τον Παρθενώνα που είναι ανυπολόγιστης ούτε μπορείτε να κατάσχετε μελλοντικό περιουσιακό στοιχείο, παραδείγματος χάρη αν βρουν αέριο στο αυτό. Ενώ εδώ όλα μπαίνουν σε αυτή. Τώρα μπορούν. Την ανοίξαμε την πόρτα διάπλατα, πιο διάπλατα δεν γίνεται. Δεν έχει τίποτα αυτή τη στιγμή η Ελλάδα δικό της. Τα μνημεία παγκόσμιας κληρονομιάς, παραδείγματος χάρη, δεν μπορούν να κατασχεθούν. Ναι. Δεν θα μπορούσε δηλαδή τον Παρθενώνα, ας πούμε, ή τους Δελφούς να μας τους κατάσχουν. Τώρα εμείς έχουμε παρατηθεί και από αυτή την ασυλία. Αυτή δεν είναι ασυλία εθνικής κυριαρχίας, πάει στο κάθε άλλη. Μάλιστα. Που έχει μέσα ο όρος. Ναι, δηλαδή όμως κάνω τη διάκριση, τώρα μπορούν, πριν δεν μπορούσαν. Όχι, πριν μπούμε στο μνημόνιο δεν μπορούσαν να τα κάνουν αυτά οι άλλοι δανειστές μας. Όχι, κανείς δεν μπορούσε να τα κάνουν. Τώρα υπογράψαμε να μπορούν. Βεβαίως. Μπορεί να κάνει κάλλιστα να βρει μια πρόθυμη κυβέρνηση, Φερρυπίν, να κάνει έναν οργανισμό αξιοποίησης αρχαιολογικών χώρων και να πει ότι έρχεται μια εταιρεία, όπως ήρθε, ξέρω εγώ, η Fruit American Company και έπιασε της Γουατεμάλας όλη την μπανάνα, την παραγωγή της μπανάνας, να πει ότι τους τάδε αρχαιολογικούς χώρους, ας πούμε, Δελφούς, Κνωσό, ξέρω εγώ, Δίων, Βεργίνα, για τουριστική αξιοποίηση την αναλαμβάνει η τάδε διεθνής πολυεθνική εταιρεία. Δεσμεύω τα έσοδα δηλαδή για τα επόμενα χρόνια. Για 99 χρόνια. 99 χρόνια. Είναι ανάγκη εθνική και επιτακτική να ζητήσουμε και επισήμως από τους εταίρους μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση την ενεργοποίηση του μηχανισμού στήριξης που από κοινού δημιουργήσαμε. Έχω ήδη δώσει εντολή στον Υπουργό Οικονομικών να κάνει τις απαραίτητες ενέργειες. Δεν έχει τίποτα αυτή τη στιγμή η Ελλάδα δικό της. Η Ελλάδα αμετάκλητα και ανεφόρον παραιτήθηκε από κάθε ασυλία που είχε η χώρα ή η περιουσία της λόγω εθνικής κυριαρχίας ή και για οποιοδήποτε άλλο λόγο. Παραιτηθήκαμε από τα πάντα. Μπορούν να βάλουν χέρι στα πάντα. Παραβίαση συνολική και όταν λέω και καθολική από την καρδιά της Ευρώπης, της ευρωπαϊκής νομιμότητας. Αυτά τα απαγορεύει και η ευρωπαϊκή νομιμότητα, το ευρωπαϊκό δίκαιο, το δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και η Σύμβαση Δικαιωμάτων του Ανθρώπου του Στρασβούργου, του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. Λοιπόν, αυτά δεν μπορούν να γίνονται. Για παραβιάσεις αυτών των αρχών βγάλανε τη χουντική Ελλάδα τότε έξω από το Συμβούλιο της Ευρώπης και για παραβιάσεις αυτών των αρχών δεν επιτρέπουν σήμερα στην Τουρκία να γίνει μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μα τότε πώς τις υπογράψαμε? Καταρχάς, ποιος τις έφτιαξε αυτές τις συμβάσεις? Αναθέσανε την σύνταξη αυτών των συμβάσεων σε ένα αγγλικό δικηγορικό γραφείο. Μάλιστα. Και αυτό είναι το δεύτερο κρούσμα που έχουμε στην ιστορία. Όταν διάβασα εγώ πέρυσι το καλοκαίρι τις συμβάσεις, είπα, λέω, εκ πρώτης όψεως το ύφος και το ήθος αυτής της διατύπωσης κάτι μου θυμίζει. Και αμέσως θυμήθηκα το σχέδιο Ανάν. Το σχέδιο Ανάν που παραβίαζε όλες τις αρχές του διεθνούς δικαίου, το συνέταξε το ίδιο δικηγορικό γραφείο που συνέταξε και τούτο. Αυτό απεκαλύφθη τώρα πρόσφατα. Τι λέτε? Ναι. Και είναι πραγματικά πρωτοφανές να έρθουν χώρες, αυτό το υπέβαλε φαίνεται το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, να έρθουν χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που είναι τόσο αυστηρές στην νομιμότητα και στην πολιτισμένη νομιμότητα, στη δημοκρατική νομιμότητα, να αναθέσουν σε δικηγορικό γραφείο, λες και δεν είχαν Υπουργεία Εξωτερικών. Και όχι μόνο αυτό, έχω ρωτήσει επανειλημμένως να δηλώσει η κυβέρνηση τι κόστος πλήρωσε το δικηγορικό γραφείο, διότι όλα τα βάρη της σύμβασης, σύμφωνα με το ειδικό όρο των συμβάσεων δανεισμού, τα φέρει η Ελλάδα.
Λοιπόν, λέγεται ότι το κόστος το δικηγορικό γενικώς είναι 0,4% του αντικειμένου, που είναι 110 δισεκατομμύρια. Λοιπόν, δεν ξέρω αν είναι αυτό, δεν μπορούμε να ξέρουμε, και γι' αυτό θα ήταν χρήσιμο πράγματι να καθησυχάσει το Υπουργείο Οικονομικών την αυτή πώς χρεώθηκε το γραφείο. Διότι δεν υπήρχε λόγο. Είναι υποχρεωτικό. Και δεν υπήρχε λόγο να πάει σε δικηγορικό γραφείο. Άρα ήταν και αυτό κόλπο να μπουν αυτές όλες οι παράνομες συμβάσεις. Άρα τις ξέρανε τις ακυρότητες που υπάρχουν, αλλά πιστεύουν ότι θα έχουν κυβερνήσεις οι οποίες δεν θα πάνε στο δικαστήριο, παρά θα υποκύπτουν συνεχώς στον αυχένα, θα σκύβουν το κεφάλι. Το δεύτερο εξευτελιστικό για την Ελλάδα είναι ότι εφαρμοστεί δίκαιο, βάλαν το αγγλικό δίκαιο. Δεν είναι το ελληνικό δεν δίκαιο. Είναι ούτε το ελληνικό, ούτε το γερμανικό, ούτε κανένα. Λες και υπήρχαν τόσα δίκαια που ας πούμε συμβαλωμένων από τους 16. Το αγγλικό δίκαιο δεν ανήκει σε κανένα συμβαλόμενο. Μα η Αγγλία δεν είναι μέσα στο 16. Δεν έχει το ευρώ. Δεν έχει καμία σχέση η Αγγλία. Άρα... Γιατί το βάλαν? Να σας πω γιατί το βάλαν. Διότι το αγγλικό δίκαιο, επειδή είναι ένα δίκαιο το οποίο διαφέρει από το ηπειρωτικό και στηρίζεται σε μια παράδοση, ας το πούμε, των παλαιών στόλων, των πειρατικών, ας το πούμε, έχει πάρα πολλά παράθυρα παρανομιών. Μάλιστα. Και γι' αυτό πρέπει να σας πω ότι η Αγγλία πολλές φορές καταδικάστηκε στο Στρασβούργο για παραβίαση αρχών και δικαιωμάτων, γιατί δεν το προβλέπει η νομοθεσία της. Καταλάβατε. Θέλω να πω δηλαδή, τότε γιατί δεχτήκαμε το αγγλικό δίκαιο είναι το καλύτερο δίκαιο υπέρ του δανειστή. Μπορούν να μεταβιβάσουν μέρος του χρέους που έχουμε τώρα προς αυτούς σε τρίτο? Μπορούν να το μεταβιβάσουν εφόσον συμφωνήσουν και οι άλλοι. Πρέπει να συμφωνήσουν όλοι. Ναι. Γιατί πρέπει να συμφωνήσουν όλοι. Και αυτό δεν είναι υπέρ μας τόσο. Είναι υπέρ μας διότι δυσκολεύει λίγο τα πράγματα στην μεταβίβαση, αλλά φοβούνται μεταξύ τους, δεν έχει εμπιστοσύνη ο ένας στον άλλον και φοβούνται μήπως μεταβιβάσει κάτι ο ένας που να βλάπτει αυτούς. Και γι' αυτό θέλουν συμφωνία όλων των δανειστών. Αλλά μπορούν όμως όλα αυτά τα δικαιώματα να τα μεταβιβάσουν σε τρίτο, είτε σε εταιρεία, είτε σε κράτος, είτε σε φυσικό πρόσωπο. Αν το αποφασίσουν όλοι μαζί. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό πρέπει να δει κανείς, το τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Αυτό σημαίνει ότι η παραίτηση από την εθνική κυριαρχία και η δυνατότητα να συμφωνήσουν όλοι να το μεταβιβάσουν αποτελεί μια απειλή. Πρώτα αυτή η απειλή είναι η οικονομική και πολιτική απειλή που απαγορεύεται από τη Σύμβαση της Βιέννης μετά τον πόλεμο, από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και μετά τις εμπειρίες δηλαδή του εθνικοσοσιαλισμού και τα λοιπά, έβαλαν και έναν όρο για τη σύναψη των διεθνών συμβάσεων, ότι δεν επιτρέπεται με τις συμβάσεις να εκμεταλλεύεται κανείς την οικονομική του ανέχεια και να τους απειλεί. Λοιπόν, αυτό περιέχει απειλή. Είναι η Σύμβαση της Βιέννης του 1969. Λοιπόν, θέλω να πω ότι αυτή η απειλή είναι ότι εντάσσει τη χώρα υποχρεωτικώς σε ένα πολιτικό μπλοκ. Εάν θελήσει να σηκώσει κεφάλι, να κοιτάξει κάπου αλλού, σε κάποια άλλη δύναμη εκτός του μπλοκ των δανειστών μας, να πάμε στην Κίνα, ας πούμε. Ναι, να πάμε στην Κίνα, θα τους πει εδώ έχετε μια δέσμευση ότι απέναντί μας. Και αυτή η δέσμευση ολοκληρώνεται με την ολοκληρωτική δέσμευση της δημόσιας περιουσίας. Μάλιστα. Οπότε και οικονομικά δεν μπορούμε να πάμε αλλού, να πάμε στην Κίνα πλέον. Χωρίστε με. Δεν μπορούμε να πάμε στην Κίνα να τους πούμε δώσ' μας 110. Πόσο θα τα πληρώνουμε τα 110 με το επιτόκιο που μας βάζουν 130 ας πούμε. Δώσε μας 130 δισεκατομμύρια να τους τα δώσουμε να ξεχρεώσουμε. Τρίτη πηγή χρηματοδότησης δηλαδή δεν μπορούμε να βρούμε. Στην Κίνα πρέπει να διασφαλίσουμε κάτι να δώσουμε και εμείς στην Κίνα, δηλαδή μια διασφάλιση. Σωστά. Επομένως, αλλά διασφάλιση λέει το άρθρο 4 δεν μπορεί να δώσουμε σε άλλο κράτος. Άρα στην ουσία σου κόβει για αυτό το δικαίωμα. Γι' αυτό ακριβώς έχω πει πολλές φορές ότι δεν έχουμε ούτε εξωτερική πολιτική πλέον, ούτε οικονομική πολιτική εξωτερική ελεύθερη. Είμαστε εξαρτημένο κράτος. Μια ενδεχόμενη, μια ελπίδα, να το πω έτσι καλύτερα, για να έρθει πολύ χρήμα στη χώρα είναι η διεκδίκηση του κατοχικού δανείου. Από τη Γερμανία έγινε πολλής λόγος. Είναι μια μεγάλη ανάσα. Ναι. Αλλά έχει μπει ένας όρος μέσα στη Δανειακή Σύμβαση. Δεν μπορεί και γι' αυτό.
δεν μπορεί να το κάνει, διότι δεν μπορεί να απαγορεύεται ο συμπληρωμός. Το σκεφτήκαν και αυτό. Και αυτό το σκεφτήκαν. Και δεν μπορεί να προβάλλει αξιώσεις δικές της η Ελλάδα απέναντι στους δανειστές, συμψηφιστικά. Ούτε όμως άσχετα από τη σύμβαση, δηλαδή. Άσχετα από τη σύμβαση, αυτό σήμερα πρέπει να πάει στα διεθνή, αλλά δυστυχώς η Ελλάδα δεν το θέτει. Και είμαστε η μόνη χώρα στον κόσμο που δεν πήρε αποζημιώσεις από τις γερμανικές καταστροφές που προκάλεσε. Ενώ και από τα Πολωνία και εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Ενώ Πολωνία και η Ιουγκοσλαβία έχουν προσφύγει και έχουν δικαιωθεί, τα έχουν πάρει τα λεφτά. Ναι, και πολλές άλλες χώρες. Και η ίδια η Ιταλία που ήταν στο μέρος των Γερμανών αποζημιώθηκε από τους Γερμανούς για τέτοιες ζημίες. Μόνο εμείς δεν τα ζητήσαμε αυτά που μας χρωστάνε, και είναι και πολλά. Και είναι και πολλά. Είναι κάπου στα 160 δισεκατομμύρια λένε. Δηλαδή ήταν πολύ περισσότερο από το δάνειό μας. Πρέπει να σας πω ότι όλοι οι όροι της συμβάσεως, και αυτό είναι το απαράδεκτο, είναι ότι είναι όλοι υπέρ των δανειστών χωρίς να διασφαλίζει αντίστοιχα δικαιώματα στον οφειλέτη, σε εμάς δηλαδή, στην Ελλάδα. Και τούτο σημαίνει ότι είναι 100% λεόντιος η συμφωνία. Και γι' αυτό ακριβώς είναι και ανυπόστατη και κατά το διεθνές δίκαιο. Είναι λεόντιος. Θα έπρεπε πάντοτε να τηρείται η λεγόμενη συμβατική ισότητα. Δηλαδή διασφαλίζει ένα δικαίωμα από εμάς. Ας πούμε, λέει ότι μπορούν να μεταβιβάσουν οι δανειστές τα δικαιώματα σε κάποιον άλλον, να λέει ότι μπορεί να μεταβιβάσει και η Ελλάδα σε κάποιον άλλον. Ναι. Να υπάρχει μια ισότητα. Το αντίστοιχο πακέτο, ας πούμε. Ναι. Να υπάρχει μια ισότητα. Ωστόσο δεν υπάρχει αυτό. Πουθενά, σε καμία περίπτωση. Αυτοί εφαρμόζουν πιλωτικά, κατά τη γνώμη μου, στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή, εφαρμόζουν την τακτική την οποία εφάρμοζαν και εφαρμόζουν παγίως στον τρίτο κόσμο. Το εκεί δεν μιλώ. Σε όλα τα κράτη που έχουν πάει, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο τους έδαινε με παράνομους όρους, ότι κανένα δεν πήγαινε πουθενά να δικαστεί. Και λέει να δούμε τώρα στην Ευρώπη τι θα κάνουν. Και το κάνουν πιλωτικά στην Ελλάδα για να το κάνουν και σε επόμενες χώρες που ακολουθούν. Να δούμε τι θα κάνουν, ξέρω εγώ, λέει, αν συμβεί κάτι με τις πήξεις που μας βρίζουν στο γουρούνια, να πούμε, τις πήξεις της χώρας του Νότου, να το εφαρμόσουν και εκεί όπου βλέπουν. Να δουν μέχρι που μπορεί το μεγάλο κεφάλαιο σήμερα, το πολυεθνικό κεφάλαιο, το οποίο θέλει συνεχώς τη συγκέντρωση και εκπροσωπείται σήμερα από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, αύριο μπορεί να εκπροσωπείται από άλλους, εφαρμόζει αυτή την τακτική. Μα εφόσον υπάρχουν τεκμηριωμένα νομικά επιχειρήματα, δεν μπορούμε να προσφύγουμε κατά αυτής της δανειακής σύμβασης. Θα έπρεπε να το κάνει, αυτό ζητάω και αυτό κάνω έκκληση. Θα το κάνει τώρα. Να πει ότι εδώ ο ελληνικός λαός μου λέει ότι είναι άκυρες συμβάσεις. Να έρθει η Ευρώπη να το πει. Δεν θα το πει ποτέ. Όπως δεν το είπε στη Ρουμανία και στη Λετωνία το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, όταν κήρυξαν τις περικοπές των συντάξεων αντισυνταγματικές. Τα δικά τους δικαστήρια. Εκεί έβγαλαν απόφαση ότι οι περικοπές των συντάξεων ήταν αντισυνταγματικές και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο δεν τόλμησε να πει στη διεθνή κοινότητα εγώ δεν λογαριάζω τα δικαστήρια. Πρέπει, σέβομαι την απόφασή σας, απλώς να μου αντικαταστήσετε το ποσό με κάτι άλλο, με μια άλλη πηγή. Άρα μας λέτε ότι αν προσφύγουμε θα δικαιωθούμε. Εγώ πιστεύω ότι εάν γινόταν, αν έχουμε μια στεναρή κυβέρνηση και θέσει το θέμα κύρους, όπως είπατε προηγουμένως, των συμβάσεων και των όρων, θα δεχθούν αμέσως να αλλάξουν, διότι δεν θέλουν να βγει έξω αυτό το πράγμα. Και καλά η κυβέρνηση τα υπέγραψε, που να προσφεύγει τώρα. Ας μην περιμένουμε από εκεί. Ενώσεις πολιτών έχουν ήδη προσφύγει στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Ο Δικηγορικός Σύλλογος Αθηνών, για παράδειγμα, ή οι Ομοσπονδίες Εργαζομένων. Εκκρεμεί ακόμη η απόφαση. Περιμένω με αγωνία να δω τι θα κάνει, αν το Συμβούλιο Επικρατείας είναι τουλάχιστον εισάξιο της Πολωνίας και της Λετωνίας, του Συνταγματικού Δικαστηρίου της Πολωνίας και του Συνταγματικού Δικαστηρίου της Λετωνίας, δύο χωρών που μπήκαν χθες στην ευρωπαϊκό πολιτισμό νομιμότητας. Πάντως η εισήγηση, αν δεν κάνω λάθος, είναι αρνητική. Δηλαδή είναι αρνητική. Ότι νόμιμη είναι η σύμβαση. Ναι, και αποκαρδιωτική. Το ζήτημα είναι ότι υπάρχει μια διαρκής παραβίαση του πολιτεύματος της δημοκρατίας. Αυτή τη στιγμή η εξουσία που ασκείται στο εσωτερικό με βάση αυτές τις ανυπόστατες συμβάσεις, οι οποίες δεν πέρασαν από τη Βουλή των Ελλήνων, σημαίνει ότι ασκείται μια πραξικοπηματική εξουσία, μια κατοχή
και ακόμη και η εξουσία της Τρόικας που έρχεται και ελέγχει την ελληνική διοίκηση και εξευτελίζει καθημερινώς στην Ελλάδα είναι παράνομη.